Αγαπητοί τηλεθεατές του πάντα φιλόξενου Hellenic TV, χρόνια πολλά, καλά και ευτυχισμένα με υγεία. Ονομάζομαι Μιχάλης Σαράπης, είμαι νομικός και είμαι ο ιδρυτής και πρόεδρος της ΕΚΟ Επιστημόνων Ηνωμένου Βασιλείου. Η Ειδική Κομματική Οργάνωση Επιστημόνων Ηνωμένου Βασιλείου ιδρύθηκε τον Μάρτιο του 2019 και υπάγεται στη Γραμματεία Ειδικών Κομματικών Οργανώσεων της Νέας Δημοκρατίας. Η ομάδα μας αποτελεί τη μεγαλύτερη οργάνωση σε επίπεδο ενεργών μελών του κόμματος και κατ' επέκταση την μεγαλύτερη ελληνική κομματική οργάνωση στο Ηνωμένο Βασίλειο, καθώς και ανδιαμφισβήτητα μία από τις μεγαλύτερες ελληνικές κομματικές οργανώσεις στο εξωτερικό γενικότερα. Η φιλοσοφία της οργάνωσης είναι ότι λειτουργεί ως μια διαρκώς διευρυνόμενη παρέα που μέσα από το φιλικό και ευχάριστο κλίμα μεταξύ των πολύ αξιόλογων στελεχών της ενώνει τον ελληνισμό του Ηνωμένου Βασιλείου αλλά και της ευρύτερης διασποράς. Σε αυτά τα 6 περίπου χρόνια λειτουργίας, η ομάδα μας που δρά ως Think Tank έχει πραγματοποιήσει πολύ σημαντικό έργο σε επίπεδο προσέλκυσης σπουδαίων μελών, ανάπτυξης καινοτόμων προτάσεων μέσω ομάδων εργασίας, εκπώνησης μελετών και επικοινωνίας. Μέσα από ομιλίες, κοινωνικές συναντήσεις και συλλογικές προσπάθειες όλων των μελών, η οργάνωση διευρύνεται, εδραιώνεται και ισχυροποιείται. Αυτό αποτελεί απόδειξη του εξαιρετικού κλίματος που υπάρχει, καθώς και πόσο τα εκλεκτά στελέχη της αγαπούν, στηρίζουν και ενδιαφέρονται για την ομάδα και το έργο που επιτελεί. Ακόμα, η οργάνωση έχει πολύ έντονη παρουσία σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Facebook, Instagram, LinkedIn, X, TikTok και YouTube. Σας προσκαλούμε να μας ακολουθήσετε και να μας στηρίξετε. Φίλες και φίλοι, ως οργάνωση, βασική μας προτεραιότητα αποτελεί η κινητοποίηση των συμπατριωτών μας, ώστε να ψηφίσουν από το εξωτερικό. Αυτό το επιχειρούμε μέσα από την πολυετή καμπάνια μας που περιλαμβάνει άρθρα, προτάσεις, τηλεοπτικές και ραδιοφωνικές συνεντεύξεις αλλά και εύστοχες αναρτήσεις. Επομένως, με μεγάλη χαρά και συγκίνηση βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια έχουν πραγματοποιηθεί τεράστια βήματα προόδου για τη δημοκρατία στη χώρα μας. Αρχικά, το 2023, στις εκλογές του Μαΐου και του Ιουνίου, εμείς, οι Έλληνες πολίτες που ζούμε στο εξωτερικό, είχαμε επιτέλους για πρώτη φορά τη δυνατότητα να ψηφίσουμε στις εθνικές εκλογές από τον τόπο κατοικίας μας. Μετέπειτα, στις ευρωεκλογές του Ιουνίου του 2024 δόθηκε για πρώτη φορά η δυνατότητα χρήσης επιστολικής ψήφου σε όλες τις Ελληνίδες και όλους τους Έλληνες, είτε βρίσκονταν εντός ή εκτός Ελλάδας. Επομένως, μπορούσαμε να ψηφίσουμε από όπου και αν βρισκόμαστε, χωρίς περιττά έξοδα, άσκοπες μετακινήσεις και ταλαιπωρία. Το επόμενο βήμα είναι η επέκταση της χρήσης επιστολικής ψήφου και στις εθνικές εκλογές. Η κυβέρνηση έχει δεσμευθεί ότι θα φέρει το σχετικό νομοσχέδιο προς ψήφιση. Ωστόσο, για να περάσει το συγκεκριμένο νομοσχέδιο απαιτείται αυξημένη πλειοψηφία 200 ψήφων. Άρα, απαιτείται και η συνδρομή κομμάτων της αντιπολίτευσης. Ευελπιστούμε ότι το μέτρο θα υπερψηφιστεί και θα μπορούμε πλέον και στις εθνικές εκλογές να εξασκούμε τα εκλογικά μας δικαιώματα με επιστολική ψήφο. Κλείνοντας, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου και των μελών της οργάνωσής μας, ευχαριστούμε θερμά το Hellenic TV και το στελεχειακό του δυναμικό για την συνεχή υποστήριξη επί σειρά ετών. Ευχόμαστε ολόψυχα σε όλες και όλους καλά Χριστούγεννα. Στέλνουμε τις πιο θερμές μας ευχές σε όλη την ομογένεια του Ηνωμένου Βασιλείου για ένα νέο έτος με ευτυχία, ευημερία και πάνω απ' όλα υγεία. Σας περιμένουμε με χαρά στις επόμενες εκδηλώσεις μας το 2025, ώστε να έχουμε την ευκαιρία να σας γνωρίσουμε από κοντά.